Έχει και το αυτό επάνω, Βασίλη. Το λοφείο. Το λοφείο, ρε. Ναι, αυτή είναι οχιά αυτή, Βασίλη. Μην τη σκοτώνεις. Άστε λίγο, άστε λίγο. Κοίτα μη σου ορμήξει. Ναι, κράτη λίγο εκεί. Παιχνιδιάρι. Περίμενε λίγο. Ναι. Μην κάνεις το παγγύρι. Περίμενε να τη ζουμάρω λίγο, ρε. Λοιπόν, τώρα πρέπει να είναι οχιά αυτή. Ναι. Κεφάλι οχιάς. Έχει και το λοφείο από πάνω, ρε. Βίλ, το βλέπεις? Ναι. Μπράβο, ωραίο. Άσε να την πάρουμε στο κάτσμα που θα έρθει να κάτσει ο χοντρός.